για το Πολυτεχνείο, για την πτώση του Παπαδόπουλου, για τον ερχομό του Ιωαννίδη που φέρε μαζί την καταστροφή στην Κύπρο και την κρίση στο Αιγαίο. Όλοι τους ξέρουν από ένα κομμάτι της αλήθειας, που είναι η δική μας ιστορία, αλλά δεν μιλούν. Γιατί όλοι τους σαν αξιωματικοί ορκίστηκαν σε μια κάποια εποχή ή σε μιαν άλλη, πίστη σε ένα βασιλιά ή σε ένα δικτάτορα. Κανένας τους ποτέ δεν ορκίστηκε πίστη στο λαό και στην αλήθεια. Σε λίγο κλείνουν 15 ολόκληρα χρόνια από την 21η Απρίλη του 1967. Άραγε έμαθε τίποτα ο Παπαδόπουλος από όλα αυτά? Άραγε έμαθε ότι με όλα τα τροτά της είναι προτιμότερο να λειτουργεί η Βουλή του Λαού και ότι δεν είναι ανάθεμα η λέξη εκλογές. Εκλογές για την ανάδειξη του Κοινοβουλίου θα γίνουν στην Ελλάδα όταν η Επανάσταση επιτύχει τους ελαχίστους αντικειμενικούς της σκοπούς, εξηγιάνοντας τον δημόσιο βίο by putting on a sound and sane basis και εξασφαλίζοντας συνθήκες οι οποίες θα εξασφαλίζουν οπωσδήποτε τον αποκλεισμό της επανόδου προς τα οπίσω. Ελπίζομαι και επιδιώκομαι αυτό να γίνει στον συντομότερο δυνατόν χρόνο. Νομίζω ότι το να εκφέρεις μια γνώμη δεν σε πειράζει, εφόσον δεν κάνεις κάτι. Τι γνώμη θα πούμε τώρα? Τι γνώμη έχετε να πούμε για τη σημερινή πολιτική κατάσταση? Αυτό δεν μας ενδιαφέρει μας. Αυτό είναι ανεξάρτητο με το θέμα. Εσείς τι γνώμη έχετε? Καμία. Δεν μπορούμε να εκφράσουμε γνώμες πάνω σε αυτό το θέμα. Πάντως η ουσία είναι μία, ας πούμε. Η ουσία είναι μία, ένα έχω να πω, ότι έπαψε πια καλή κυκλοφορία στην Αθήνα με κίνδυνο της ζωής του λόγω των διαδηλώσεων και των διαφόρων άλλων πραγμάτων και όποια και να είναι η κατάσταση, το ζήτημα είναι ένα, ότι υπάρχει μια σταθερότητα. Τι γνώμη να σου πούμε, από ποια άποψη δηλαδή? Τι γνώμη σας? Μπορώ να σας πω. Δεν ξέρω να φέρω. Απίστευτο φαίνεται σήμερα το μέγεθος του φόβου που προκαλούσε η εμφάνιση ενός αστιφύλακα. Πάντως έτσι ήταν στα 1967. Τρομάζαμε να πούμε και καλημέρα ακόμα σε έναν άγνωστο στο δρόμο. Μετά ο Παναγούλης θα σπάσει το φράγμα της φοβίας και νεαρά παιδιά θα σκοτώσουν τον Παπαδόπουλο με ζήτο και χειροκροτήματα. Τότε θα έρθει η ώρα των Αλκίμων και λίγο αργότερα η ώρα της ΕΣΑ. Πιάσανε ένα λαό και τους ηγέτες του στον ύπνο οι συνταγματάρχες. Στις αρχές όμως του 1969 όλοι μας είχαμε ξυπνήσει πια. Το σπίτι της Μελίνας Μερκούρη στο Παρίσι θα γίνει κέντρο διερχομένων για κάθε ένα που ήθελε ενεργά να προσφέρει στην αντίσταση. Λοιπόν, δεν πιστεύω ότι στη Κολονία, στο Βερολίνο, στο Ντούσελντορφ, στο Παρίσι, στο Βερολίνο δεν μπορεί να γίνει δυναμική. Jeder Grieche, der seine Heimat liebt, muss kämpfen. Und nicht nur mit Worten. Er muss kämpfen, ob er nun in Köln lebt, oder in Berlin, in Paris oder in Düsseldorf. Er muss kämpfen. Αλλά πολεμήσει έναν και